Titan, πλάκα κάνει του Titan, αγαπημένος YouTuber. Δεν θα δείξω φάτσα που είναι εδώ πέρα κάπου. Μπράβο, Titan. Δεν θέλω να κάνεις τίποτα. Ας αγκώσω λίγο να κάνω παρκούρ και θα δούμε το Titan. Το τιτανικό. Πώς θα το αγκώσω τώρα, ρε φίλε, θα σβήσει. Το κρατάω από κινητό. Δεν πάρε, θα με κάμπε. Δεν σας πειράζει να είναι έτσι. Το σώμα μου δεν είναι ίσιο, ξέρεις, και μου σε κάνω φάση έτσι. Όταν ξεκίνησε αποστολές, καλά, ωραία, έτσι. Είναι live. παιδιά. Θέλετε να σας βοηθήσω σε... Πάμε να δούμε το Titan. Παιδιά, δεν θέλω να σας δείξω τη φάτσα, αλλά όλοι το βλέπετε. Παιδιά, δεν θέλω, όχι. Πάμε Titan. Τι είναι. Πάμε Titan. Μπείτε λίγο μέσα και δείτε ότι γίνεται. Εδώ πέρα είναι και κάτω. Πάμε Titan. Ελπίζω φίλε να μην μου κάνεις κανένα κακό. Όχι, εγώ είμαι καλός άνθρωπος. Είμαι καινούργιος στην πόλη. Είδα ένα περιπολικό να κάνει πόντες με μια ομάδα παιδιών. Πού όμως? Στην κεντρική πλατεία στο τεράζ. Στην πλατεία. Στο τεράζ, ναι. Έλα, θα δούμε. Θα ρώτησω τις υπόλοιπους τους συναδέλφους. Έλα, φίλε μου. Ήταν μια άσπρη κορυφαία αστυνομικιά. Κάνεις το λεγόμενο stream. Κάνω το λεγόμενο stream και σε ακούνε κανονικά όλοι. Κομπλέ. Όπα το θυψαρού! Συγγνώμη παιδιά, να παίρνω πίσω, είμαι καλός άνθρωπος. Απλά γλιστράει κάποιες φορές. Τι εννοείς? Δεν έχω καταφέρει να βγάλω φωτογραφίες με το νέο team τώρα, παιδιά. Βάτσο, διαβάζουμε εδώ πέρα και βλέπω αν βλέπετε. Δοκιμάζω, ρε παιδιά, να βγάλω μια... Ξέρω ότι θέλετε παιδιούλικα, αλλά θα μου δείτε τη φάτσα. Ήταν πάρουμε τα καμάρα τώρα. Γι' αυτό Δεν χρειάζεται, ρε. πάμε. Αυτό εγώ έχω και εγώ μηδέν. Ρε φίλε, γιατί... Πάμε. Και πάμε να προχωρήσουμε νομίζω, αφού είναι live δεν νομίζω να προχωράει. Αλλά το έχω αφήσει λίγο πίσω. με το νέο κινητό. Μην από 18 λεπτά μου λέει. Δεν Μπλα έχω παιδιά να βγάλω Μπλα. φωτογραφία. Μπλα. Γιατί? Πώς βγαίνουν οι φωτογραφίες, ρε παιδιά? Μου βγαίνουν φωτογραφίες ρε παιδιά. Δεν έχω καταφέρει εγώ φωτογραφίες με το νέο. Βαριέμαι. Μη θα δούμε. Ιψώνει. Μα ρε εσύ Big Bang, παλικάρι μου, δεν μου το κάνει γάμο το... τόσο βλάκας είμαι. Δεν πρέπει να βρίζουμε. Πατάω το send photo ή το send post. Δεν πρέπει να βρίζουμε. Τι να πατήσω? Πρέπει να το δουν και οι κόσμοι. Παιδιά δεν μπορούν να το δουν και μικρά παιδιά. Περίμενε, send photo. Α, το βρήκα ρε μαλακα, έλα. Τραβάς τη φωτό έτσι. Ναι, όχι. Δεν καταλαβαίνω. Εγώ ξέρω. Δεν καταλαβαίνω τι μαλακία. Δεν θα σας πω, όχι, δεν ξέρω. Έλα, μία φωτό για να τους κάνεις να μπω να βρω μία φωτό εδώ πέρα, σε παρακαλώ. Στο ρόκετ το Αν θέλεις να κάνεις πώς, πατά το πώς. Ναι, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω ρε. πάπα. Α, περίμενε, το βρήκα. Το βρήκα.
Εγώ θέλω να πάρω κλείσει και να παίξω Φίλε, στη είναι αυτό τέτοιο ρε. Άκουρε. Ακούς. Τέτοιο ρε, πώς το λένε. Κάνει το λεγόμενο bug, να ξέρεις. Να αυτός οι άλλοι κάνουν... Ναι, γι' αυτό σου λέω ρε bro. Γι' αυτό σου λέω ρε bro. Επειδή είσαι Italian, λαγκάρι, ξέρεις να κάνεις. Θα σου χρειάξει, θα σου χρειάξει. Ναι, θα σου χρειάξει, Δεν μου λες και τι πατάω το send photo ή πατάω το send post. Ποιο... Μην είσαι από εδώ, δεν πρέπει να... Δεν πρέπει, θα ανεβάσω βίντεο. Εγώ τι θα κάνω δηλαδή. Βγάλα στο βίντεο. Και δεν πρέπει να δουν τη φάτσα μας. Θα μας καταγγείλουν, θα φτύνουν ξύλο να κάνουν. Εγώ τόσο ωραίο ύπαρξη Θα μου πάρει επισήμανα μου, να ξέρετε. Συγγνώμη καθόλου. Τώρα τι θα γίνει, θα έχουμε δύο... Ναι, γιατί είμαι YouTube, ξέρεις, εντάξει, δεν είμαι καν YouTube. Μα ξέρει. Δεν την άλλη εβδομάδα. Με ξαναφτάσει πάλι στο μενού του... Ο Τιτάν. Δεν ξέρω τι καλό κάνω. Εσύ το λες, πες μια φωνή, πάμε. Πάμε Titan. Πάμε Titan. Πάμε Τιτάν. Πάμε Τιτάν. Πάμε Τιτάν. Δεν ξέρω, δεν το κάνω. Πάμε Τιτάν. Δεν μπορεί. Πάμε Τιτάν. Πάμε Τιτάν. Δεν έχω Για κάνε περίεργο σίγουρα να σ' ακούσει λίγο τα παιδιά. Πάμε Τιτάν. Τιτάν. Τελείωσε το πατέρας με τον COVID. Όχι. Θα πάω σχολή. Μην μου το πεις. Πουπ. Η μπίτσα σου. Γκάτσου. Μαμά, τα παλιά τα χρόνια λέγανε got you nose και άλλοι γελάγανε. Τώρα λένε got you nose και πάνε να βρουν καινούργια μύτη και μου λέει δώσε μου πίσω τη μύτη, δεν έχω λεφτά. Με. Κάτσε ρε. Απλά θέλω να μου δώσετε πιστολή. Δεν έχω. Θα πάω το έξω. Όχι! Έλα τώρα, τα βρέχουμε κάθε πρωί για να κάτσω τα μαλλιά. Σαν κράτος. Μπαμπάς, μην τα πιάνεις όλα! Ναι, πέτει, ωραία. Τι αρνητικός! Έτσι λέει. Αχ, φα. Κάτσε να κάνω Μπα. άλλο. Περίμενε. Άλλο κάνω. Εσύ είναι βρώμικα. Τι λες! Να σου λέω. Δεν έχω πιάσει κατά για να είναι βρώμικα, δεν έχουμε βγει έξω. Πρέπει να κάνω ένα ωραίο βίντεο. Βλέπουμε αυτόν εδώ πέρα. Και μετά θα κάνω και gaming. Θα ανοίξω. Κάτσε μωρέ. Θα ανοίξω άλλο. Δεν μπορώ τώρα να έχεις και κινητό και... Γέλιο, θα δεις το Τιντάν. Εσύ μου κουμπίσες το επικιστήμιο. Το βάζεις εσύ. Το F6 κρύεται. Μαμά. Δεν το έχει 1.000 ευρώ όμως αυτό που βρήκε. Γιατί? 1.000 ευρώ. Εντάξει μωρέ. Και 45 και 59. Σιγά μου και 13 ευρώ. Όχι, δεν είναι 13 ευρώ. Είναι 1.000 ευρώ. Για να πάρω τα παίζω τη GTA 1.000 ευρώ άλλοι ζουν όλο το μήνα. Κάτσε, όχι και 1.000 ευρώ, περίμενε. Τι όμως βρει 600? Αποχωρήσει ρε πατέρα. Πάλι πάμε να πούμε ότι Σχέστηκα, αυτό θέλω. Να σας κορίτσι και τους δύο. Το ξέρω. Αλλά θέλω να σας δείξω. Να βγάλουμε μια φώτο. Ναι, από πίσω είμαστε. Ωραία. Που έχεις καταγεννήσει το κινητό με βίντεο. Σταμάτα, βίντεο είναι YouTube. Αντώνη, Κλείψε λίγο το είσαι κεφάλι. τέλειος. Κλείψε το λίγο. Είσαι καλά, Κλείψε το λίγο. καλά. Μπράβο. Ναι. Εγώ το είσαι μέσα. Εδώ παιδιά. Και το Λοιπόν, εδώ παιδιά θα βάλουμε εδώ πίσω και αυτά και αυτά και αυτά και αυτά και αυτά. Λοιπόν παιδιά, μπορώ να σας δείξω τα πράγματα. Θα πάρω, θα σας δείξω, κάτσε λίγο έτσι. Αυτό εδώ, χτυπά ξύλο, θα βγάλουμε αυτά εδώ. Τις πρίζες, καλό είναι για να δουλεύουν αυτά τα πράγματα έχουμε. Αυτό θα το βάλουμε εδώ, θα υπάρχει. Μετά πρέπει αυτό το καναπέ όλο που βλέπετε. Μαμά κρύψε.
Όλο που βλέπετε, όλο πρέπει να τον πάμε 60 εκατοστά πιο εκεί. Μέτρα, Λοιπόν, χαμηλώσε αυτή τη βλακεία και διάλεξε ποιο από τα δύο θες. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Και τα δύο. Όχι. Καλά. Σε λίγο να κοιτάξτε, παιδιά. Πάμε, Titan. Ωραία. Φύγε. Α, θα πέσω. Το κινητό μου. Φτάνει, το αλλάζω. Αυτό εκεί που το βρήκες. No. Γεια σας, παιδιά. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα subscribe και ένα like και τα λέμε στο άλλο βίντεο. Γεια σας. Γιατί είναι τσάντα Δεν φωνάζει. Μου χάλασε το βίντεο όλο. Μα μου έχεις κλείσει. Μου κλείσεις όλο το βίντεο. Έχω κλείσει. Αυτό εκεί. Ναι, έχω κλείσει όλο το βίντεο και μου το χάλασες. Πράγει παράτα μου που σου χάλασε. Τι λες. Γιατί φωνάζεις. Όταν κλείνουμε το βίντεο πρέπει να πούμε κάντε και ένα subscribe, κάντε και ένα like. Έχω ανοιχτό το βίντεο. Γεια σας.